Γεια σε όλους, Alex Gaming GR εδώ και σήμερα παίζουμε Stone Witchcraft, ένας γαμάτος σερβερ που είναι cracked και μπορείτε να παίξετε όλοι όποτε θέλετε. Δηλαδή έχει creative, survival, skyblock και minigames. Λοιπόν, πάμε στο creative να δούμε λίγο. Μην μου πάρεις πίσω πάλι. Boom. Creative είναι slash plot me slash plot home plot auto what the fuck, okay. Ναι, ναι, δηλαδή πηγαίνεις, βρίσκεις ένα πλότο όποτε και αν βρεις, δηλαδή λίγο δύσκολα, και κάνεις slash plot claim. Ναι. So, αυτό για το creative. Λαγκάρω λίγο πολύ, λίγο πολύ. Αυτή η λέξη μην είναι γραμμάτη. Λοιπόν, πάμε τώρα στο survival. Οπ. Ναι. Λοιπόν, survival. Witchcraft. Items, από εδώ πάλι. Items, να. Και Witchcraft. Δεν το χρειάζομαι τώρα, έχω αρκετά πράγματα που βλέπετε. Καλά σε αυτό. Και εδώ είναι το Wild. Πάμε στο Wild. Υπάρχει Warp Wild 1 και Warp Wild 2. Δεν έχει. Πού πήγε? Το χάσαμε. Δεν έχει. Τέλος πάντων, δεν έχει Warp Wild 2. Μπορείς να μπεις σε faction. Όπα, συγγνώμη. Να την F μου, ναι. Και τώρα μπορείς να πέσεις από εδώ κάτω και αρχίζει το PvP. Λίγο πιο εκεί δηλαδή. Καλύτερα αυτό μην ακούω το απλό φωνηλίκι. Από εδώ μπορείς να χτίσεις μέχρι εδώ. Όμως εμείς δεν μπορούμε, γιατί αυτό δεν είναι το εύκολο μας. Είναι κάποιον άλλον. Λοιπόν, τώρα τέλος πάντων. Θα πάμε slash spawn. Ναι, λέτε Alex Gaming GR. Τι είναι αυτό? Έχω αλλάξει nickname λόγω ότι ένας φίλος είχε ήδη αυτό το nickname σε ένα άλλο game και μου είπε να μην το χρησιμοποιήσω. Του είπα ok, θα το αλλάξω και έτσι το άλλαξα. Αλλάξα και το intro. Εδώ πάμε στο skyblock. Τι έχω link. Λοιπόν, imported. Go to the. Now turn back to go to the shop. Type /e κάθετος is help for a list of commands. Now turn back to go to the shop. Ναι, imported. Ναι, δεν είμαι και πολύ καλός στα αγγλικά. Shop. Πάμε. Εδώ αγοράζεις ό,τι να είναι. Ό,τι βλέπετε εδώ. Δηλαδή παίρνω ένα από τίποτα. Ωραία, ένα από τίποτα. Τι είναι αυτά? Close on Google. Okay. Ούτε αυτά δεν μπορώ να το αγοράσω. What the fuck. Ναι, και για να πάτε στο Iceland, για να φτιάξετε ένα Island. Ναι, λαγκάρω. Ωραία. Και έχετε τα items εδώ. Λοιπόν, να δείτε. Φτιάχνεις έτσι. Tutorial πώς να φτιάξετε ένα cobblestone generator. Οπα, έπεσε το dirt. Εδώ νομίζω δεν χρειάζεται, αλλά χαιστήκαμε. Boom και boom.
Ταρά! Τι έκανα, λοιπόν. Πριν το κάνετε αυτό, επειδή εγώ έκανα βλακιά, θα πρέπει να κάνετε ένα άπειρο νερό. Δηλαδή έτσι και έτσι. Και έχετε ένα άπειρο νερό και μπορείτε να παίρνετε όποτε θέλετε. Λοιπόν, αυτά. Αυτό. Θα σπάμε λίγα. Σας κάνω ένα μικρό tutorial εδώ. 5 και το 6. Λοιπόν, φτιάξετε το crafting table. Να μην σπαταλίσετε. Εδώ. Good. Λοιπόν, αυτά που χρειάζεστε να φτιάξετε είναι αυτά. Ένα pickaxe και ένα hoe. Τώρα να πως φτιάχνουμε το hoe. Λοιπόν, και θα το βάλετε εδώ. Λαγκάρω εγώ. Και το βάζεις εδώ. Γιατί έχω φτιάξει pickaxe? Είναι για να παίρνεις το cobblestone από εδώ και να φτιάχνεις το island σου. Ωραία. Slash. Και αν κάνω slash it's home. Oh, is home. What? Slash it home. Ωραία. Και αυτά για το skyblock. Τώρα μας έμεινε. Τίποτα δεν μας έμεινε. Δεν μας έμεινε κάτι. Δεν είναι κλειστά, δεν παίζει. Έμπαιζε. Πάω στο survival τότε. Λάγκ. Οχ! Αυτό ακριβώς δεν ήθελα να γίνει, όμως ευτυχώς δεν πήγαμε τελείως πίσω. Άλλη φορά έπεσα εδώ κάτω. Εκεί, λόλ. Πάει κάτω. Λοιπόν, λοιπόν, για σήμερα να σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε όταν έχετε μια F. Λοιπόν, αυτό είναι το home. Δηλαδή κάνεις set home και έχει τα πάντα, ωραία. Λοιπόν, γάμο το ποιος με κοίταρε. Εσύ, Λούκι, ψόφα. Ωραία. Φτιάχνετε εδώ, εγώ τα φτιάξω αυτά. Και αυτό. Ωραία. Αν σας αρέσουν αυτά, αφήστε ένα comment. Να τα υλικά μας. Κάτσε πάρω λίγα πράγματα. Αυτά δεν είναι τα υλικά της ΕΦ, είναι τα υλικά μας με έναν άλλο φίλο, τον Γιάννη ή Νικολιδάκης. Ναι. Ωραίο αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε. Και έχει super VIP που έχει creative και VIP που δεν έχει creative. Και το admin που το αγοράζεις. Ναι, ας πούμε εδώ στην app μας έχουμε 2 super creative νομίζω. Ο Φορτσάτος και ακόμη ένας όμως δεν είναι μέσα, δεν πειράζει. Και ναι, αυτά για σήμερα. Σας παρακαλώ, please. Κάντε subscribe, αφήστε ένα comment και like. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.